Σίγουρα θα με, θα με καταλάβεις, θα με νιώσεις αν σου πω ότι υπάρχει κάτι φορές μέσα μας. Δεν ξέρω για σένα, εγώ κάτι φορές νιώθω μια τεράστια μαύρη τρύπα. Ένα... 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 Ένα πολύ μεγάλο πόνο εδώ μέσα στα στήθια. Που αν κοιτάξω τη ζωή μου, καλά είμαι. Ζω σε ένα πανέμορφο μέρος, ησυχία. Έχω λεφτάκια. Έχω ωραίο φαγητό να φάω. Έχω ωραίο κρεβάτι να κοιμηθώ. Πάλι καλά η οικογένειά μου, καλά είναι. Δεν έχουμε κανένα θέμα υγείας, ας πούμε. Αλλά παρόλα αυτά, νιώθω ρε φίλε μια τεράστια μαύρη τρύπα. Δεν ξέρω αν μπορείς να ταυτιστείς. Και κάτι φορές σπάω να πούμε το κεφάλι μου να βρω μια λύση. Και όσο και να ψάξω, η λύση δεν βρίσκεται. Γι' αυτό δεν ξέρω, μου ήρθε τώρα η ιδέα να φτιάξω αυτό το βιντεάκι, να το μοιραστώ με όποιος το βλέπει και να σου πω ότι μπορεί απλά κάτι φορές να έχεις ανάγκη να μιλήσεις με κάποιον. Γι' αυτό αν θες, στα σχόλια, σε προσωπικό μήνυμα, δεν ξέρω, όπου θέλεις, μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μου, να κάτσουμε να τα πούμε. Και δεν χρειάζεται να βρούμε απαραίτητα κάποια λύση. Κάτι φορές ρε φίλε θες απλά να ανοιχτείς σε κάποιον χωρίς να σου δώσει συμβουλές. Γιατί πολλές φορές ο άλλος είναι έτοιμος να σου δώσει μια συμβουλή ή κάτι να κάνεις. Αλλά αυτός δεν ξέρει τι περνάς. Αυτό νομίζω κάπως, επειδή αν κάτσουμε όλο μόνοι μας και σκεφτόμαστε τι μπορούμε να κάνουμε για να φτιάξουμε τη ζωή μας, κάτι φορές είναι πολύ δύσκολο. Και γι' αυτό ρε φίλε, μήπως θα βοηθούσε αν ανοιγόμαστε λίγο ένας τον άλλον. Τέλος πάντων, εγώ αυτό μπορώ να κάνω. Μπορώ να είμαι εδώ για να μιλήσουμε. Αν θέλεις, επικοινώνησε. Δεν ξέρω, μπας και νιώσουμε λίγο έτσι κάτι.